Γεια σας! Σήμερα στο Lella's Handmade Artisan Soaps θα φτιάξουμε μαζί την πιο εύκολη και βασική συνταγή σαπουνιού ψυχρής μεθόδου, που είναι το σαπούνι ελαιολάδου. Είναι δηλαδή το σαπούνι που το μοναδικό λάδι που έχουμε στη συνταγή είναι το ελαιόλαδο. Θα κάνουμε λίγο χειροτεχνία. Είναι πολύ σημαντικό το καλούπι μας να είναι καλυμμένο με αντικολλητικό χαρτί, για να είναι πιο εύκολο μετά να βγάλουμε το σαπούνι από μέσα. Το ταλέπορο το καλουπάκι μου είναι πολύ custom made. Είναι το πιο επαγγελματικό καλούπι του κόσμου, αλλά τέλος πάντων τη δουλειά του την κάνει. Κάποια στιγμή θα πάρω και πιο σοβαρό καλούπι. Αλλιώς για την ώρα παίζω. Ντύσαμε το καλούπι, εδώ θα πέσει η σαπουνόμαζα. Τώρα στη συγκεκριμένη συνταγή θα βάλω 30% νερό ως προς τα λάδια. Λοιπόν, το νεράκι αυτό, μέχρι να ζυγίσουμε τα υπόλοιπα υλικά, θα πάει για λίγη ώρα στην κατάψυξη, γιατί όταν πέσει το υδροξίδιο του νατρίου μέσα θα ανεβάσει πολύ τη θερμοκρασία. Και μέχρι να περιμένω να πέσει τέλος πάντων η θερμοκρασία του διαλύματος, περνάει η ώρα, οπότε χρησιμοποιώ αυτό το τρίκ. Το νερό λοιπόν μπήκε στην κατάψυξη και πάμε να ζυγίσουμε τα λάδια. Το οποίο λάδι θα πάει στο Μπεν Μαρί. Ο σκοπός είναι να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία του λαδιού γύρω στους 60 με 70 βαθμούς. Και αντίστοιχα θα είναι και η θερμοκρασία του υδροξίδιου του νατρίου. Γιατί αυτό θα μας βοηθήσει η σαπουνόμαζά μας να φτάσει λίγο πιο γρήγορα σε ίχνος. Όταν δουλεύουμε με χρώματα, κατεβάζουμε τη θερμοκρασία των υλικών μας γύρω στους 50 βαθμούς. Η συνταγή λέει ότι θέλουμε 45 γραμμάρια υδροξίδιο του νατρίου. Λοιπόν, βγάλουμε και το νερό από την κατάψυξη. Δεν πρόλαβε να παγώσει πάρα πολύ, αλλά κρύωσε σε σχέση με το πώς ήταν. Ξεκινάμε να προετοιμάσουμε το διάλειμμα. Ποτέ δεν βάζουμε το νερό στο υδροξίδιο, γιατί μπορεί να γίνει ένα παφ. Όχι πολύ ευχάριστο. Και ανακατεύουμε μέχρι να λιώσουν οι λιφάδες. Λοιπόν, όσο ζεσθενόταν το λάδι, κρύωνε λίγο το διάλειμμα, οπότε έχουν φτάσει και τα δύο περίπου στους 67 βαθμούς. Καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, τι είναι το ίχνος? Αυτό είναι ένα ελαφρύ ίχνος. Βλέπουμε ότι είναι παχύρευστο το μείγμα, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα, δεν έχει πήξει τόσο. Με το σαπούνι ελαιολάδου, που έχει μόνο λάδι το ελαιόλαδο, να ξέρετε ότι υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί να ανακατεύετε για κανένα τέταρτο μέχρι να φτάσει σε ίχνος. Λοιπόν, τέλεια. Αυτό είναι το ίχνος. Βλέπετε που είναι κατσαρή η επιφάνεια. Σημαίνει ότι έχει πήξει αρκετά. Και το υπόλοιπο το μαζεύω με τη σπάτουλα. Σημείωση. Αυτή η σπάτουλα είναι άχρηστη. Δεν μαζεύει καλά. Μένει και εδώ σαπούνι. Εδώ, οπότε είναι χάλια. Προτιμούμε αυτή, η οποία είναι ομοιογενής η επιφάνειά της, είναι σκληρή και μαζεύει τα πάντα, όπως βλέπετε. Έχω βάλει το σαπούνι μέσα στο φούρνο στους 50 με 60 βαθμούς Κελσίου. Υπάρχει μία φάση του σαπουνιού που περνάει, που λέγεται gel phase, όπου στην ουσία η σαπουνόμαζα παραμένει σε αυξημένη θερμοκρασία και ζελατινοποιείται κάπως στην επιφάνεια. Αυτό συνήθως γίνεται για αισθητικούς λόγους. Ένα σαπούνι που έχει περάσει από gel phase έχει πιο λαμπερό χρώμα. Στο σαπούνι ελαιολάδου δεν έχει νόημα και τόσο, γιατί έτσι κι αλλιώς μονόχρωμο είναι, αλλά το κάνουμε έτσι για να σας δείξω και κάποια πραγματάκια ακόμα που ξέρω. Οπότε θα μείνει στο φούρνο για κάνα μισάωρο, θα κλείσω τη θερμοκρασία και θα τα αφήσω μέσα στο φούρνο όλη μέρα, θα κρυώνει δηλαδή σιγά σιγά μαζί με το φούρνο. Τον φούρνο τον έχω σβήσει, απλά θα βγάλω λίγο την
σαπουνόμαζα γιατί θέλω να την πασπαλίσω με θυμάρι. Δείχνει ότι να το είχα κάνει λίγο πιο νωρίς, παίζει να μην κολλήσει τίποτα, αλλά δεν πειράζει. Από τα δικά μου τα λάθη θα μάθετε εσείς. Είμαστε ακριβώς στο 24ωρο και πάμε να δούμε τι έχει γίνει με το σαπούνι μας. Κανονικά θέλει ένα φαλτσοκόφτη για να πάρει τις γωνίες, για να μην, όταν ας πούμε το χρησιμοποιήσουμε, αυτό θα μας ενοχλεί λίγο, θα μας κόβει. Οπότε γλυκαίνουμε τις γωνίες με ένα φαλτσοκόφτη. Θα το κάνω τώρα πρόχειρα εδώ με ένα μαχαιράκι. Και τελικά το θυμάρι κόλλησε πάνω. Δεν ήταν τελείως αποτυχία. Έτσι λοιπόν γίνεται το χειροποίητο σαπούνι ελαιολάδου. Τα σαπούνια θα μπουν σε σιρτάρι ανοιχτό μαζί με τον αριθμό της παρτίδας τους και το πότε είναι να πακεταριστούν. Είναι πολύ σημαντικό να αερίζονται γιατί με αυτόν τον τρόπο γίνεται και η ορίμανση.